Λοιπόν, έχω στο στούντιο τον Μιχάηλ Γκίνη Αουγιάμ, ο οποίος περιμένει υπομονετικά, ακούει τα περί εργασιακού εκφοβισμού. Νομίζω ότι είναι σε έναν χώρο ο οποίος έχει τόση ομορφιά, καθώς είναι σχεδιαστής μόδας βραβευμένος, ζει και δραστηριοποιείται στην Ιαπωνία. Θέλουμε λίγη κουλτούρα η Ιαπωνική, θέλουμε λίγη από την αγαλίαση που φαίνεται να έχουν οι Ιάπωνες στην καθημερινότητά τους. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό όμως. Ισχύει. Ισχύει όντως. Είστε ήρεμοι. Είναι. Είναι. Σαν να μιλάμε για τους Ιαπωνέζους, για την Ιαπωνική κουλτούρα, ναι, υπάρχει μια ηρεμία και υπάρχει και μια προσπάθεια να κοιτάνε την ηρεμία με πολλούς τρόπους. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο το κυνηγάνε και μέσα στη δουλειά τους υπάρχει άγχος, αλλά δεν μπορούν να το εκφράσουν με υπερβολές. Δεν το εντοπίζουν και δεν το αναδεικνύουν, δηλαδή βλέπουν την καλή πλευρά της ζωής. Νομίζω πως ναι. Δεν είναι λίγο μεταδοτικό όλο αυτό? Δεν έχεις μισή ιαπωνική ψυχολογία μέσα σου, αφού κυκλοφορείς και ζεις και ενεργοποιήσεις σε αυτό το περιβάλλον? Προσωπικά, μετά από 17 χρόνια συνεχή επαφή με την ιαπωνική ζωή, νομίζω πως έχω εντρυφτεί κατά κάποιο τρόπο. Βέβαια, χωρίς να χάνω τα στοιχεία μου ή το DNA. Χάνετε βρε το ελληνικό ταμπεραμέντο, σε παρακαλώ πολύ. Αλλά επειδή η δουλειά μου είναι 100% βασισμένη στην ιαπωνική κουλτούρα και την παράδοση και φυσικά τα υφάσματα και όλη η επικοινωνία που κάνουμε, όλους τους ανθρώπους είναι Ιαπωνέζοι, οπωσδήποτε εκφράζομαι και εγώ με έναν πιο ζεν τρόπο μαζί τους. Θαυμάσαι. Τι σε έφερε στην Ιαπωνία? Δεν το σκέφτεσαι. Σπούδαζα. Ναι, είναι πολύ κατευθείαν θέλω αυθόρμητες απαντήσεις. Σπούδαζα στο Λονδίνο και έκανα την πρακτική μου πάνω στο menswear, πάνω σε μια ιαπωνική εταιρεία. Έφυγα για 3 μήνες από Λονδίνο, πήγα Τόκιο και αυτό μου άλλαξε όλο μου τον ορίζοντα, όλη τη σχεδιαστική μου σκέψη. Γυρίζοντας στο Λονδίνο, τελειώνω το project και όλο το τελευταίο έτος. Και από εκεί και πέρα άρχισα να δουλεύω μόνο με ιαπωνικά υφάσματα. Ναι. Και νομίζω ότι τα υφάσματα είναι αυτά που με φέρνουν πιο κοντά στην καθημερινότητα και στη ζωή την ιαπωνική και φυσικά στις δημιουργίες μου. Βέβαια. Η βράβευσή σου πώς προέκυψε? Έχουν εκεί 2 βραβεύσεις. Ωραία. Οι βραβεύσεις σου πώς προέκυψαν? Σε παρακαλώ, ακόμα καλύτερα. Ένα είναι, όπως φαίνεται και στην τηλεόραση, αυτό είναι ένα πολυμορφικό ας πούμε παλτό κατά κάποιο τρόπο, το οποίο μετατρέπεται σε διαφορετικές μορφές. Αυτό εδώ το παρουσιάσαμε σαν ένα project μέσα στον κορονοϊό, μέσα στο lockdown. Είχε να κάνει σχέση με το diversity, είχε να κάνει σχέση με το inclusivity, είχε να κάνει σχέση όμως και με την καθημερινή μας εντριβή με το sustainability και το τι μπορούμε να προσφέρουμε στο περιβάλλον από τη δική μας την πλευρά, που σαν το apparel industry, η βιομηχανία του ενδύματος ήταν από τις πρώτες βιομηχανίες που χτυπηθήκαν. Ήταν οι πρώτες βιομηχανίες που χτυπηθήκαν, αλλά είχαν και τα πρώτα αντανακλαστικά να μπορέσουν να αρχίσουν τη μεταστροφή και να προσπαθούν λίγο περισσότερο. Ναι. Επειδή όμως σε παγκόσμια κλίμακα υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα αντιμετώπισης. Ακόμη δεν έχουν λυθεί πολλά προβλήματα, αλλά πιστεύω σε μεγάλες innovative εταιρείες έχουν κάνει πολλά μεγάλα βήματα και σε εμάς που είμαστε μικρές εταιρείες, αλλά έχουμε ένα ήθος και ένα drive και μια αξία πάνω σε αυτό το κομμάτι, νομίζω δουλεύουμε με αυτόν τον τρόπο. Και εκεί είναι και το πώς χρησιμοποιούμε ένα ρούχο όλη τη διάρκεια της ημέρας, από τη δουλειά μας μέχρι μια άλλη επίσημη συνάντηση, μέχρι ένα πάρτι, μέχρι ένα ταξίδι. Αυτό εδώ μπορεί να γίνει πάρα πολύ εύκολα είναι packable, είναι flat, μετά δίνει μια φόρμα. Το γυρνάς από εδώ, γίνεται βραδινό, το αλλάζεις από εκεί, γίνεται. Ξέρεις τι, μεγαλώνοντας νομίζω ότι ανακαλύπτει αυτός που θέλει να ντύνεται εύκολα, εύχριστα και να έχει και διαφορά μέσα στη μέρα του, την χαρά του να μην χρειάζεται να αλλάζει 25 διαφορετικές εμφανίσεις και να έχει ένα ρούχο που με ένα αξεσουάρι, με ένα διαφορετικό δέσιμο δημιουργεί μια εντελώς διαφορετική εμφάνιση. Δηλαδή, εγώ το χαίρομαι πια τώρα. Παλιότερα νόμιζα ότι έπρεπε όλα να είναι στην εντέλεια, το βραδινό να είναι βραδινό, το πρωί να είναι βραδινό. Και ξαφνικά ανακαλύπτω ότι με ένα t-shirt μπορεί να κάνω γυμναστική το πρωί. Καθαρό, γιατί μπορεί να σκεφτεί κάποιος, καλά γυμναστική και μετά.
το βράδυ με μία φούστα να γίνει μία εντελώς διαφορετική εμφάνιση. Ναι. Αλλά πρέπει να περάσουν χρόνια και να έχεις τριβεί με όλο αυτό. Και είναι και ο καινούριος τρόπος ζωής κατά κάποιο τρόπο σε πολλά επίπεδα αυτό. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τα άμεσα σχέδια της εταιρείας τι περιλαμβάνουν? Κάνουμε ένα φρέσκο rebranding αυτή τη στιγμή και ήθελα να πω όμως ότι η βάση της εταιρείας μας είναι η έκφραση του Motainai. Τι είναι το Motainai? Το Motainai είναι αυτό που έχει να κάνει σχέση με το sustainability. Ναι. Αλλά θα ήθελα να το πω ότι το Motainai στην ιαπωνική κουλτούρα υπάρχει σε πολλά επίπεδα, όχι μόνο στην ένδυση, στο φαγητό. Δεν είναι καινούριο, έχει μια ιστορία χρόνων. Είναι equal με το zero waste. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πετάξουμε κάτι εύκολα, το ανακυκλώνουμε, το μετατρέπουμε σε κάτι άλλο. Είναι μια πολύ όμορφη πλευρά αξιών που δουλεύουν πάνω σε αυτό. Κοίτα, οι σεφ το είχαν κάνει εδώ και χρόνια. Είναι το πιάτο ημέρας το λεγόμενο που είναι τα αποφάγια της προηγουμένης και τα κάνουν πιάτο με μια μικρή μετατροπή. Απλά δεν το ξέραμε. Νομίζαμε ότι είναι κάτι πολύ σούπερ φτιαγμένο για εκείνη τη μέρα, αλλά στην ουσία ήταν αυτό. Ακριβώς. Και γιατί όχι, αν είναι νόστιμο, γιατί να μην το φάμε επίσης. Ώστε έτσι κάνετε rebranding. Ναι, και... είμαστε δηλαδή στην Ιαπωνία αυτή τη στιγμή, στο Τόκιο, κάνουμε αρκετά pop-up σε άλλες πόλεις. Σίγουρα θέλουμε να αναπτυχθούμε περισσότερο στην Νότια-Ανατολική Ασία και βρίσκομαι εδώ τώρα για μια επαφή με την Ευρώπη μετά από 4-5 χρόνια απουσίας. Είμαι πολύ χαρούμενος και πιστεύω ότι αυτά που κάνουμε εκεί μπορούν να τα μεταφέρουμε με κάποιο τρόπο, με κάποιο ύφος σε ένα ευρωπαϊκό περιβάλλον και εξού και σε ένα ελληνικό. Βεβαίως. Και γι' αυτό το λόγο είμαστε, παιδιά, εδώ και αύριο το απόγευμα στο Λέσι Περιπέρ, στη Γεωργίου Σταύρου και Καρόλου Ντίλ θα έχουμε ένα συνδυαστικό είδος installation με ρούχα δικά μας και art από τη δημιουργική ομάδα του Λέσι Περ και είστε καλεσμένοι. Εσείς είστε καλεσμένοι. Εσείς που ακούτε και βλέπετε. Ευχαρίστως. Μετά τις 7 το βράδυ. Μετά τις 7 το βράδυ και έχει και πολλές εκπλήξεις. Εγώ τις ξέρω και θα βρίσκομαι εκεί. Από την άλλη, ποια είμαι εγώ για να σας πω και να σας επηρεάσω. Αλλά ξέρετε. Θα έχει όμως, να το πω αυτό, θα έχει ένα μικρό experience από αυτό που κάνουμε στην Ιαπωνία με ένα ίσως online δέσιμο και με μια παρουσίαση κάπως πιο high-tech για να μεταφέρουμε λίγο την καθημερινότητα του ατελιέ και των δημιουργών που κάνουμε, όπως βρίσκονται στην Ιαπωνία, αλλά σε ένα ελληνικό περιβάλλον αυτή τη στιγμή. Τώρα, συγγνώμη, αυτό το experience να μην το βιώσουμε εμείς που βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη και έχουμε τη χαρά να έρχεστε από εκεί. Δηλαδή, άντε να μου πεις, εγώ δεν μπορώ να πάω μέχρι την Ιαπωνία για να τη ζήσω αυτή την εμπειρία, αλλά να την έχεις στη Θεσσαλονίκη, στην Σταύρου, στο Λεζιπέρι Περ. Τι ωραίο όνομα επίσης. Τι ωραία αίσθηση μεταφέρει το Λεζιπέρι Περ. Είναι σαν παιχνίδι. Ακούγεται σαν παιχνίδι. Ό,τι γίνεται εκεί μέσα πρέπει να καταναλώνεται κατευθείαν. Πολύ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα κάνουμε και ένα Skype call από η Ιαπωνία να μου δείξει κάτι, ρε παιδί μου, που φαίνεται από το παράθυρο. Τέλεια. Θα είναι καταπληκτικό. Τι ώρες έχετε? Δεν έχω ιδέα. Στην Ιαπωνία τώρα είναι 6 ώρες μπροστά. 6 ώρες μπροστά. Είναι το απόγευμα. Μπορούμε να το δουλέψουμε. Εννοείται. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε πολύ καλά.